Στο Μιλάνο, ακόμα και πίσω από τον καφέ, υπάρχει μια φιλοσοφία. Δεν σερβίρεται απλώς, παρουσιάζεται. Γιατί εδώ η λεπτομέρεια δεν είναι η πολυτέλεια, είναι η ταυτότητα. Καθισμένη σε ένα μικρό καφέ δίπλα στην Ντουόμο, παρατηρώ τους ανθρώπους. Ο μπαρίστα σκουπίζει ξανά τον πάγκο. Ο σερβιτόρος διορθώνει ελαφριά τη γωνία του φλιζανιού. Μικρές κινήσεις, αλλά που πνέουν σεβασμό, συνέπεια, επαγγελματισμό. Αυτή είναι η Ιταλία, κυρίες και κύριοι. Μετατρέπει το μέτριο σε εμπειρία. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο μάθημα για κάθε επιχείρηση. Η ποιότητα δεν είναι κάτι που προσθέτει στο τέλος. Είναι ο τρόπος που κάνεις τα πάντα. Από την λεπτομέρεια στο email μέχρι την εμπειρία του πελάτη. Στην Ελλάδα έχουμε πάθος και γνώση, αλλά πολλές φορές ξεχνάμε λίγο το design thinking στη λειτουργία μας. Την αισθητική, τη συνέπεια, την εμπειρία. Και αυτές είναι οι λεπτομέρειες που χτίζουν εμπιστοσύνη και φυσικά αυξάνουν την κερδοφορία. Είμαι η Σουσάννα από την Atlas Consulting και την Atlas Academy και μέσα από τη συμβουλευτική μας εργαζόμαστε με επιχειρηματίες για να μετατρέπουν τη λεπτομέρεια σε στρατηγικό πλεονέκτημα και την ποιότητα σε υπογραφή. Ακολούθησέ με για περισσότερα insights για το πώς η αισθητική, η συνείδηση και το χρήμα μπορούν να συνυπάρξουν στην ίδια επιχειρηματική στρατηγική.